Από ό,τι φαίνεται, ο φάκελος που θα σταλεί στην Ευρωβουλή θα έχει το όνομα του Jean-Claude Juncker. Πώς βλέπετε εσείς την όλη κατάσταση, όπως αυτή διαμορφώνεται και με τη Σύνοδο Κορυφής? Αυτή είναι η απόφαση που θα ήθελε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Όπως γνωρίζετε, σε όλη την καμπάνια εμείς επαναλαμβάναμε ότι οι πολίτες της Ένωσης, ψηφίζοντας για τους υποψήφιους τους, έμμεσα ψηφίζουν και για τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, και ότι θα έπρεπε να ήταν ένας αυτός που έχουν υποδείξει οι πολιτικές ομάδες ως εκπρόσωπον τους, και η πολιτική ομάδα του Λαϊκού Κόμματος είχε υποδείξει τον κύριο Jean-Claude Juncker. Οπότε θεωρούμε ότι εφαρμόζεται πλήρως η συνθήκη της Λισαβόνας. Είναι πολύ καλό αυτό, γιατί ενισχύει τη δημοκρατία στην Ευρώπη. Είναι πολύ καλό γιατί αναδεικνύει και τον ρόλο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σαν καθοριστικό ρόλο για την εκλογή του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, και είμαι σίγουρη ότι από ό,τι φαίνεται θα προταθεί ο κύριος Juncker και θα έχει και τη θετική ψήφο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου γι' αυτό. Μάλιστα, πάμε λίγο σε αυτό το τελευταίο που είπατε, κυρία Ατταλίδου. Τι γίνεται αν και εφόσον και πώς θα κινηθεί, πώς θα κληθεί να κινηθεί το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Λοιπόν, να σας πω ότι την επόμενη Τρίτη συνέρχεται στην πρώτη ολομέλεια του το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Οι βουλευτές θα κληθούν να παραλάβουν τις έδρες τους, και όταν παραλάβουν τις έδρες τους, η πρώτη τους δουλειά θα είναι να ψηφίσουν τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Από ό,τι φαίνεται, ήρθε σε συμφωνία η ομάδα του Λαϊκού Κόμματος μαζί με την ομάδα των Σοσιαλιστών, και υποψήφιος της ομάδας των Σοσιαλιστών θα είναι ο κύριος Μάρτιν Σούλτς, ο οποίος και αναμένεται βάσει των εδρών που έχουν αυτές οι δύο ομάδες να καταλάβει την θέση του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Επίσης, σε αυτήν την ολομέλεια θα ψηφίσουν και τους 14 αντιπροέδρους, οι οποίοι αναπληρούν τον Πρόεδρο και τον εκπροσωπούν το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο όταν ο Πρόεδρος δεν μπορεί. Και δύο άλλα σημαντικά που θα γίνουν αυτήν την εβδομάδα είναι ότι η ελληνική Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα κάνει τον απολογισμό. Κυρία Ατταλίδου, βλέπουμε ζωντανά πλάνα από την εκδήλωση που πραγματοποιείται στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής για τα 100 χρόνια από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και είδαμε και τον Πρόεδρο Αναστασιάδη μόλις τώρα βλέπουμε την κυρία Μέρκελ. Η ελληνική Προεδρία παραδίδει τη σκητάλη, και άρα ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, θα κάνει τον απολογισμό της ελληνικής Προεδρίας την Τρίτη, και την Τετάρτη μάλλον Τετάρτη πρωί, και την Τετάρτη το απόγευμα η Ιταλική Προεδρία θα παρουσιάσει τις προτεραιότητες της. Παραλαμβάνει η Ιταλία την εξάμηνη Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε ξεκινά ένα άλλο μεγάλο στοίχημα. Θα ακολουθήσει μια εβδομάδα ανάπαυλας και μετά δεύτερη ολομέλεια στο Στρασβούργο, όπου εκεί θα παρουσιαστεί ο υποψήφιος πρόεδρος της Επιτροπής, θα παρουσιάσει το έργο του, θα απαντήσει στις ερωτήσεις των Ευρωβουλευτών, και οι βουλευτές θα κληθούν να ψηφίσουν υπέρ ή κατά αυτής της υποψηφιότητας. Όταν εγκριθεί ο πρόεδρος της Επιτροπής, εκείνος τότε σε συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, με τους αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων, θα ζητήσει τα ονόματα των προτινόμενων επιτρόπων από την κάθε χώρα, και πλέον θα αρχίσει η διαβούλευση για τους επίτροπους. Οι ακροάσεις θα συνεχίσουν κανονικά εφόσον εκλεγεί ο πρόεδρος τον Ιούλιο. Θα γίνουν οι ακροάσεις το Σεπτέμβριο, και η νέα επιτροπή θα εγκριθεί και θα αναλάβει τα ενία την 1η του Νιόβρη. Και εκεί αρχίζουν λοιπόν τα δύσκολα. Πριν σας αποδεσμεύσω, κυρία Ατταλίδου, θέλω ένα πολύ σύντομο σχόλιο για τη δράση των ευρωσκεπτικιστών μέχρι τώρα. Πριν τις ευρωεκλογές είχαμε ακούσει πάρα πολλά. Από ό,τι φαίνεται κόπασε αυτός ο άνεμος. Δεν είναι ότι κόπασε, απλώς φάνηκε ότι είναι δύσκολο να οργανωθούν μεταξύ τους ίσως. Εκείνο που ξέρω είναι ότι ο κύριος Φάρας έχει καταφέρει και αναδημιουργήσει την ομάδα των Ευρωπαίων της Ευρώπης, της Δημοκρατίας και της Ελευθερίας. Όμως η κυρία Μαρί Λε Πεν δεν έχει καταφέρει να δημιουργήσει μία ομάδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, δηλαδή από τη στιγμή που δεν έχει ομάδα, δεν έχει Προεδρία Επιτροπής, δεν έχει οικονομική επιχορήγηση και τα διάφορα άλλα. Οπότε έχουμε μία ομάδα του κυρίου Φάρας, θα υπάρξουν και αρκετοί ευρωβουλευτές οι οποίοι δεν θα μπουν σε καμία ομάδα. Οι υπόλοιπες ομάδες συνεχίζουν, οι δυνάμεις της δημοκρατίας και της υποστήριξης του ευρωπαϊκού εγχειρήματος έχουν στα χέρια τους το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο.